προς Θεσσαλονικής Β. Επιστολή Παύλου. Κεφάλαιο 2. Ερωτώμεν δε ημάς αδελφοί υπέρ της παρουσίας του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και ημών επί συναγωγή επ' Αυτόν. Εις το μη ταχαίως σαλευθύνε ημάς από του νοός, μήτε θροείστε, μήτε δια πνεύματος, μήτε διαλόγου, μήτε δια επιστολής ως διημών, ως ότι ανέστηκεν η ημέρα του Χριστού. Αδέλφια μου, τα παιδιά του Θεού, τα παιδιά που ανήκουν σήμερα αλλά και στο μέλλον στην οικογένεια του Θεού, στη Φωνή Θεού, να μην ακούνε αρνητικές ειδήσεις οι οποίες μηδενίζουν τον Θεό, την παντοδυναμία Του, στη λογική τους. Όλα αυτά που ακούγονται σήμερα είναι τα σχέδια ορισμένων ανθρώπων που θέλουν να τρομοκρατούν τους ανθρώπους και να εξουσιάζουν αυτούς. Πολλοί έπεσαν στην παγίδα και όλη μέρα αναλώνονται με αρνητικά γεγονότα, τα οποία λένε ότι έρχονται σήμερα οι καιροί οι κακοί. Έρχεται ο πόλεμος, έρχεται ο Αντίχριστος, έρχεται το ένα, έρχεται το άλλο. Με τα λόγια αυτά κάνουν όλους όσους τους ακούν που έχουν άγνοια να χάνουν την χαρά τους, να χάνουν τον Θεό, να ζουν μια ζωή γεμάτη με πόνο εξαιτίας των λόγων αυτών. Η τρομολαγνία καταστρέφει τα πάντα μέσα μας, αλλά και γύρω μας. Η τρομολαγνία έρχεται από τους ανθρώπους που δεν γνωρίζουν τον Θεό, την αγάπη Του και το έργο Του. Τα παιδιά της Φωνής Θεού να εμπιστεύονται το Θεό, να αναπτύσσουν Αυτόν καθεκάστην ημέραν και να εργάζονται για την καθολική αναγέννηση του ανθρωπίνου γένους. Όσοι σαλεύονται με τα ακούσματα, ας φανταστούμε τι θα γίνει με τα γεγονότα. Γι' αυτό απόφαση να βάλουμε το Θεό στη ζωή μας, ο οποίος μας φρουρεί κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες. Μη της ημάς εξαπατήσει κατά μηδένα τρόπο, ότι αν μη έλθει η αποστασία πρώτον και αποκαλυφθεί ο άνθρωπος της αμαρτίας, ο ιός της απολίας, ο αντικείμενος και υπεραιρώμενος επί πάντα λεγόμενον Θεόν εις σέβασμα, ώστε Αυτόν εις το ναόν του Θεού ως Θεόν καθίσε, αποδεικνύοντα εαυτόν ότι είσαι Θεός. Μην μας εξαπατεί κανείς με τέτοιους λόγους, γιατί και εγώ από μικρό παιδί ακούω αυτούς τους λόγους και πολλές φορές λόγω της άγνοιας που είχα μικρός έμπαινε μέσα μου ο φόβος, η απελπισία, η στενοχώρια. Δεν μπορούσα να συνδιαλλαγώ φυσιολογικά με τους συνανθρώπους μου. Δεν μπορούσα να παρουσιάσω αγάπη, γιατί πολλές φορές με τον τρόπο που οι πνευματικοί υποτίθεται παρουσίαζαν τον Θεό, μου είχαν δημιουργήσει μέσα μου εμπάθεια για τον κόσμο, νομίζοντας ότι οι άνθρωποι φταίνε οι οποίοι δεν μετανοούν, δεν αλλάζουν. Όμως δεν είναι έτσι. Να μην μας εξαπατήσει κανένας εάν δεν δούμε ότι έχει έλθει η αποστασία. Αποστασία σημαίνει ότι όλοι έχουν φύγει από το Θεό, όλοι έχουν αποστατήσει από την αγάπη, δεν υπάρχει αγαθό, δεν υπάρχει τίποτα καλό στον κόσμο. Αυτή τη στιγμή δεν είναι έτσι. Και το καλό υπάρχει και η αγάπη παρουσιάζεται και εκδηλώνεται και οι άνθρωποι αναγεννιούνται και εξελίσσονται. Ζούμε σήμερα εμείς σε χρόνους και καιρούς όπου ο Θεός εξαπλώνει τη δική του σοφία και εμπλουτίζει το νου του ανθρώπου με το Λόγο του Θεού. Αφού το Ευαγγέλιο του Χριστού ξέρουμε ότι έρχεται πρώτος σε πωλήσεις στον κόσμο και πολλοί άνθρωποι επιστρέφουν στην αγάπη.
Φυσικά ο καθένας την παρουσιάζει στα μέτρα που μπορεί. Παρόλα αυτά δεν έχει έρθει η αποστασία. Είναι εκατομμύρια οι άνθρωποι που θέλουν την ειρήνη, που θέλουν την αγάπη, που θέλουν τον Θεό. Και λίγοι είναι αυτοί που θέλουν να αποδιοργανώσουν τον κόσμο, να τον οδηγήσουν σε αδιέξοδο, ώστε να δημιουργηθεί αποστασία η οποία βγάζει τον άνθρωπο από την αγάπη, από τη λογική του Θεού, με αποτελέσματα τραγικά για την ανθρωπότητα, όπως Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, Δεύτερος και ο και αλίμονο αν γίνει ο Τρίτος. Εμείς λοιπόν να μην ακούμε όλα αυτά, εάν πρώτον δεν έλθει ο άνθρωπος της αμαρτίας, ο Υιός της απολίας, ο οποίος θα έχει την εξουσία να αποδιοργανώσει τα έθνη, να αποδιοργανώσει τον κόσμο και να στερήσει το Θεό. Δεν έχει δημιουργηθεί σήμερα μια παγκόσμια δικτατορία. Ακόμη οι άνθρωποι υπηρετούν ανθρώπινα δικαιώματα, ελευθερία, δημοκρατία, ανεξιθρησκεία. Σίγουρα όλα μπορεί να αλλάξουν από στιγμή σε στιγμή. Άλλο το να αλλάξουν και άλλο το να χρησιμοποιεί κάποιος όλα αυτά στο να δημιουργεί φόβο και να θέλει να εγκλωβίζει με τα λόγια του τους εναγνή ανθρώπους. Ο αντικείμενος και υπεραιρώμενος επί πάντα λεγόμενον Θεό εις έβασμα, ώστε αυτόν εις τον ναόν του Θεού ως Θεόν καθίσε, αποδεικνύονται αυτόν ότι εστί Θεός. Δεν θα δημιουργήσει μια καινούργια εκκλησία, αλλά στην ήδη υπάρχουσα χριστιανική εκκλησία θα καθίσει με εξουσία ως Θεός και με πλάνη θα αποδεικνύει κάθε μέρα ότι είναι Θεός και πολλοί θα πλανηθούν. Ακόμη και οι εκλεκτοί κινδυνεύουν στην παρουσία του Αντιχρίστου, αφού ήδη από σήμερα λίγο ή πολύ ο καθένας έχει μέσα του το πνεύμα αυτό, με φυσική συνέπεια να νομίζει ότι αυτά τα οποία θα επιβάλλει στον κόσμο θα είναι αρεστά και στο Θεό. Ου μνημονεύεται ότι αίτιον προς ημάς ταύτα έλεγον ημίν. Τα έλεγε ο Απόστολος Παύλος, τα λένε και πολλοί άνθρωποι, τα λέμε και εμείς, γιατί στη δική μας εποχή έχει αυξηθεί αυτό το πνεύμα και όλοι κινδυνολογούν. Αποστασία σημαίνει πλήρης αποδιοργάνωση των αρχών του Θεού, πλήρης δυσαρέσκεια, πλήρης σύγχυση πνευματική και υλική σε όλο το ανθρώπινο γένος και όχι σε μια χώρα ή έθνος. Και ο λόγος διότι όλα θα στερέψουν. Μια τέτοια κατάσταση μπορεί να συντελεστεί σήμερα μόνο αν ξεκινήσει ένας τρίτος παγκόσμιος πόλεμος με γεγονότα τα οποία δεν μπορεί ανθρώπινος νους να σκεφτεί. Αν συμβεί κάτι τέτοιο, τότε το αγαθό θα χαθεί και η αποστασία θα λάβει χώρα. Μέχρι τότε όμως εμείς να εργαζόμεθα το αγαθό, διότι οι άνθρωποι μπορεί να σκέφτονται, όμως εμείς να ξέρουμε ότι ο Θεός αποφασίζει και ότι ο Θεός είναι αγάπη και ίσως στο τέλος να κάνει την έκπληξη, να ενεργήσει όπως την Νινεβή που όλοι περίμεναν την καταστροφή και πολύ περισσότερο ο ίδιος ο προφήτης του Θεού, ο Ιωνάς, ο οποίος ήτο άνθρωπος του Θεού και όμως ο Θεός δεν έκανε το θέλημά του ούτε το χατήρι του Ιωνά, ο οποίος πίστευε την καταστροφή, αφού ο Θεός είδε τη μετάνοια του λαού, με φυσική συνέπεια να σώσει τη χώρα και τους κατοίκους αυτής. Το ίδιο πιστεύουμε να συντελεστεί και τώρα. Αν κάποιοι καταφέρουν με τις οικονομίες των κρατών να αποδιοργανώσουν τους ανθρώπους, τότε ο Θεός πάει να πει ότι δεν μας παίρνει στα σοβαρά όλος και ότι η προσπάθειά μας δεν είναι αληθινή.
Σήμερα βλέπω πολλούς σαν τον Ιωνά να φωνάζουν ότι έρχεται ο Αντίχριστος, έρχεται πόλεμος, έρχεται καταστροφή και το λένε παντού και στο βάθος χαίρονται. Έπεσαν θύματα του πονηρού και έγιναν οι διαφημιστές του με ένα σκοπό, να κάνουν προβολή. Ούτε και οι ίδιοι δεν ξέρουν τι λένε, γιατί όταν έλθουν τα γεγονότα αυτά και οι ίδιοι θα τα βάλουν με το Θεό. Καλό είναι λοιπόν να αφήσουμε την καταστροφολογία και να πάρουμε όλοι το Λόγο του Θεού στα χέρια μας, διότι ο Θεός μια φορά όταν έστειλε τους αγγέλους να καταστρέψουν τα Σόδομα, πέρασαν οι άγγελοι αυτοί από τον Αβραάμ και τον ενημέρωσαν για τις προθέσεις του Θεού. Ο Αβραάμ ρώτησε: «Κύριε, θα καταστρέψεις τον δίκαιο με τον ασεβή?» Οι άγγελοι είπαν όχι. Ο Αβραάμ ρώτησε: «Αν στην πόλη είναι 50 δίκαιοι, θα καταστρέψεις την πόλη?» Οι άγγελοι απάντησαν όχι. Τότε ο Αβραάμ ρώτησε ξανά: «Αν είναι 40?» Οι άγγελοι είπαν όχι. Έφτασαν στους 10 και πάλι στους 10 οι άγγελοι είπαν όχι. Με 10 δίκαιους δεν καταστρέφεται η πόλη, η χώρα, το έθνος, ο κόσμος. Μετά έφυγαν αφήνοντας να εννοηθεί ότι στην πόλη δεν ήταν ούτε 10 δίκαιοι. Η φωνή Θεού εργάζεται ώστε να βρεθούν δίκαιοι σε όλο τον κόσμο, ώστε ο Θεός εξαιτίας αυτών να φέρει ισορροπία πνευματική και αναγέννηση, θέωση σε όλο το ανθρώπινο γένος. Ο Θεός δεν είναι ένας Θεός με πνεύμα αποφασίζω και διατάζω. Ο Θεός συνδιαλέγεται. Ο Θεός είναι αγάπη. Ο Θεός θα κάνει τα πάντα ώστε το ανθρώπινο γένος να έρθει σε Αυτόν. Ας ξεκινήσουμε εμείς να έρθουμε σε Αυτόν, ώστε να γίνουμε τα χέρια, τα πόδια, ο νους του Θεού στη γη, όπου ο κόσμος εξαιτίας μας θα μεταμορφωθεί από κόσμος του πονηρού σε κόσμο του Θεού, ποιώντας το αγαθό. Αν δεν έρθουμε σε Αυτόν με τα μέσα που υπάρχουν σήμερα, θα χρησιμοποιηθούν όλα για την προβολή ενός ανθρώπου στο να δημιουργηθεί παγκόσμια κυβέρνηση και θα γίνει με θαύματα σε όλους τους τομείς ώστε να υποτάξει τα πάντα. Εμείς, αδέλφια μου, ας κάνουμε αυτό που ο Θεός ενέπνευσε μέσα μας και θα δούμε ότι ο Θεός θα αποφασίσει. Το τι θα αποφασίσει Αυτός ξέρει. Πάντως ο άνθρωπος που εργάζεται το αγαθό, θρίξ της κεφαλής του δεν θέλει πληστεί κακό. Εγώ πιστεύω ότι η αγάπη του θα καλύψει τα λάθη των ανθρώπων. Μέχρι τότε ας μη γινόμεθα όμως όλοι εμείς φορείς κακών ειδήσεων και γεγονότων, ειδικότερα αυτοί που έχουν επιστασία πνευματική, και να καταλάβουν και οι ίδιοι ότι το κάνουν μόνο και μόνο για να μην φύγει κανείς από κοντά τους, για να έχουν εξουσία και προσωπικά ωφέλη μέσα από το φόβο που κυοφορούν και προκαλούν σε όσους αδελφούς έχουν άγνοια, αλλά και στους ανθρώπους γενικότερα. Προσοχή! Κάποτε είχα γνωρίσει έναν άνθρωπο που ήταν ποιμένα σε μία εκκλησία. Με κάλεσε να πάω να τον ακούσω και πήγα. Το μάθημα ήταν εσχατολογικό. Τον άκουγα να λέει: σε 3 χρόνια έρχεται ο Αντίχριστος, έρχεται η καταστροφή, έρχεται ο πόλεμος, μετανοήστε. Φυσικά πέρασαν 15 χρόνια από τότε. Όλοι όσοι ήταν μέσα στην αίθουσα έτρεμαν. Εγώ σκέφτηκα ότι δεν είναι καλά στο μυαλό του, και αυτός και οι άλλοι, γιατί όλοι φταίμε όταν έχουμε άγνοια. Ήταν άνθρωποι εκεί μέσα μορφωμένοι, άλλοι ήταν επιχειρηματίες. Μου έκανε τόσο εντύπωση η άγνοια του ανθρώπου.
Το πιο εξωφρενικό ήταν ότι ενώ έλεγε ότι έρχεται ο Αντίχριστος σε 3 χρόνια, αυτός είχε ξεκινήσει να φτιάχνει ένα σπίτι σαν παλάτι, με πισίνες, με μπάρμπεκιου, με τοίχους αντισυσμικούς κλπ. Αν αυτός πίστευε ότι έρχεται αλήθεια ο Αντίχριστος, θα είχε μπει σε μια σπηλιά και θα ζητούσε μέρα νύχτα το έλεος του Θεού. Σαν αυτόν έχει γεμίσει ο κόσμος ολόκληρος και εξουσιάζουν πολλούς. Τρομοκρατούν. Έγιναν δυστυχώς οι ποιμένες του Θεού Νικολαίτες. Αδέλφια μου, φύγετε από όλους αυτούς. Ελάτε όλοι στον Κύριο, διότι αυτός είναι πράος και ταπεινός στην καρδία. Και θα βρούμε ανάπαυση. Κάποτε ήλθε ένας άλλος από μια εκκλησία στο σπίτι μου. Μπαίνει μέσα με έναν εγωισμό, αλλά και με έναν τρόμο στην καρδιά του, στο νου του. Είχε κοκκινήσει από όλα αυτά που κουβαλούσε μέσα του. Και μας λέει πανικόβλητος, ενώ εμείς είμεθα ηρεμότατοι. Θωμά, έρχεται το τέλος του κόσμου. Θα γίνει αυτό, θα γίνει το άλλο. Εγώ τον κοιτάζω, του λέω, ποιος σου τα είπε όλα αυτά? Έχει ανεβεί η πίεσή σου, θα πάθεις τίποτα. Μου είπε ότι τα είπε ο μεγάλος προφήτης της Εκκλησίας. Που πήγαινε αυτός? Μόλις ακούω μεγάλος προφήτης της Εκκλησίας, είπα από μέσα μου, κολοκύθια τούμπανα είναι. Και το ίδιο ισχύει πάντα για όσους υποτίθεται ποιμένες προφήτες, οι οποίοι τρομοκρατούν για να επιστατούν. Κολοκύθια τούμπανα. Του λέω, έλα εδώ βρε παιδάκι μου. Ήταν άνοιξη. Έξω σήμερα έχει ωραίο ήλιο. Έχεις χρήματα, του λέω. Μου λέει, έχω Θωμά 10 ευρώ. Πάρε, του λέω, και 50 από μένα και πήγαινε εκεί στην Αμφιλοχία, στη θάλασσα, να ηρεμήσεις, να παραγγείλεις μια ωραία τσιπούρα να την φας και ζήσε, μωρέ αδερφάκι μου, το σήμερα και μην ακούς χαζομάρες. Αυτά τα έζησα κι εγώ από μικρός. Θα έρθει ο Αντίχριστος, θα γίνει πόλεμος, θα γίνει η φυγή, θα γίνει το ένα, θα γίνει το άλλο. Τρόμο ζούσα και ο λόγος ένας, για να με εξουσιάζουν. Αφού αυτοί που τα λένε και τα χαίρονται κιόλας, αφήνοντας να εννοηθεί ότι αυτοί μπορούν να τα αντιμετωπίσουν. Είναι απολύτως βέβαιο ότι δεν είναι καλά στο μυαλό. Προσοχή λοιπόν. Του λέει και η Ρούλα, εσύ τι κάνεις έτσι, ανθρωπέ μου? Να μην μείνει τίποτα όρθιο, αν είναι θέλημα Θεού. Εσύ ζήσε το σήμερα και να έχεις εμπιστοσύνη στο Θεό. Δεν διαβάζεις τι λέει ο Λόγος του Θεού, ότι σε τέτοια γεγονότα ο Θεός προστατεύει τον άνθρωπο του Θεού, τον δίκαιο? Ας γίνουμε δίκαιοι, να ζούμε το σήμερα και να αφήσουμε το Θεό να σχεδιάσει το μέλλον. Εξάλλου σήμερα όλοι μάθαμε γράμματα για να σπουδάσουμε το Θεό, να σπουδάσουμε το αγαθό, το Άγιο, και όχι τον τρόμο, τον πανικό, και όχι το να καθυλωθούμε πνευματικά από σήμερα. Μήπως και έρθει ο Αντίχριστος? Ας έρθει όποιος θέλει, ας έρθει. Εμείς να γίνουμε του Θεού. Και τι θα μας πάρει δηλαδή αυτός? Για να φοβηθούμε, το πολύ πολύ να πεθάνουμε στο όνομα του Θεού. Δεν έχουμε εμπιστοσύνη ότι θα μας αναστήσει. Όμως για να δούμε, θα έρθει ή ο Θεός θα κάνει την έκπληξή του και θα ιδρύσει τη βασιλεία του? Για να δούμε τι θα γίνει. Πάντως μέχρι τότε, αν θέλουμε να μην τα ακούμε όλα αυτά, αν δεν είμεθα ικανοί να τα περιφρονήσουμε, και εμείς να συνεχίσουμε τον καλόν αγώνα και να ενθυμούμεθα νίκα το κακό με το καλό. Και νυν το κατέχον είδατε εις το αποκαλυφθήν αυτόν εν το εαυτού καιρό. Θα έρθει καιρός και αν είναι θέλημα του Θεού να εμφανιστεί. Όμως δεν πρόκειται να συμβεί τίποτα
και ο λόγος διότι υπάρχει ο κολλίον, το Πνεύμα το Άγιο, ο Φωσφόρος. Εκείνος, το Πνεύμα της αληθείας. Ο Θεός εργάζεται, δεν είμεθα ορφανοί. Η δουλειά Του είναι να γνωρίσουν όλοι το Θεό. Και όταν λέμε Θεό, να γνωρίσουν, δεν εννοούμε έναν Θεό των τύπων, αλλά έναν Θεό ζώντων, ο οποίος θα ζει μέσα μας, θα ζωοποιήσει τον εαυτό μας και τον αδερφό μας, με φυσική συνέπεια να αποκαταστήσει ολοκληρωμένη την αλήθεια μέσα μας, να συμπληρώσει ελίποντα, να σταθούμε στα πόδια μας. Η φωνή Θεού, αδέλφια μου, κατά αποκάλυψη Θεού, εργάζεται σήμερα να φανερώσει, να κηρύξει το Ευαγγέλιο της Βασιλείας σε όλο τον κόσμο, το οποίο καταργεί την αμαρτία, ιδρύει τη Βασιλεία, καταργεί τη φθορά και τον φυσικό θάνατο, με αποκορύφωμα να ετοιμάσει τις προϋποθέσεις ώστε ο Χριστός να κατέβει στη γη. Μέχρι να συντελεστούν αυτά, να μην ακούμε τίποτα. Να συνεχίσουμε όλοι τον αγώνα της εξάπλωσης του Λόγου του Θεού, ώστε ο Λόγος του Θεού να μπει στις καρδιές των ανθρώπων. Σήμερα είμεθα εκατομμύρια άνθρωποι οι οποίοι εργάζονται το αγαθό. Εάν δεν αναγεννηθούμε, τότε σίγουρα να επηρεαστούμε από πολλά κακά και πάνω απ' όλα να επηρεαστούμε από τον έτερο κακό εαυτό μας, διότι από αυτόν κινδυνεύουμε στην ουσία. Ό,τι είναι έξω από μας δεν μας σκοτώνει. Ό,τι είναι μέσα σε μας μας κάνει κακό. Ας ανοίξουμε την πόρτα του Θεού στη ζωή μας. Αυτός χτυπάει την πόρτα τη δική μας, για να έρθει να συμφάγει μαζί μας, να ζήσει μαζί μας ο Θεός, για να ζήσουμε κι εμείς με ειρήνη. Μέχρι να έλθει ο Αντίχριστος, αν θα έλθει, ας κάνουμε εμείς το θέλημα του Θεού και θα δούμε ποια θα είναι η απόφαση του Θεού. Το γάρ μυστήριο ήδη ενεργείται της ανομίας. Μόνον ο κατέχον άρτη έως εκ μέσου γέννηται. Οι άνθρωποι του σκότους, οι άνθρωποι που έχουν συμφέροντα, κάνουν διάφορα σχέδια. Πώς να παραλάβουν όλο τον πλανήτη και να τον εξουσιάσουν ή να τον κάνουν δικό τους. Όμως εμείς να γνωρίζουμε ότι έχει και ο Θεός τα δικά του σχέδια, διότι ο κολλίον, το Πνεύμα το Άγιο, εργάζεται σήμερα στη γη και το έργο του δεν μπορεί να το εμποδίσει ουδής. Το Πνεύμα το Άγιο συγκεντρώνει το λαό, τον Άγιο του Θεού, στο όρος του Θεού, στο όρος το Άγιο. Όταν αυξηθεί το αγαθό στον κόσμο, θα εκλείψει το πονηρό, θα χάσει την εξουσία του. Με φυσική συνέπεια, όσοι απομείνουν στο πονηρό, από μόνοι τους να αυτοκαταστραφούν. Ο άνθρωπος του Θεού, όταν έχει μέσα του το Πνεύμα του Θεού, δεν θα επηρεαστεί από τίποτα, διότι ο Θεός θα προπορεύεται εν δυνάμει στη ζωή του, αφού ο ίδιος ο Θεός θα εκχέει το Πνεύμα του χωρίς μέτρο στη ζωή του δίκαιου ανθρώπου. Ας γίνουμε δίκαιοι. Και τότε αποκαλυφθήσεται ο άνομος, όν ο Κύριος αναλώσει το πνεύματι του στόματος αυτού και καταργήσει την επιφάνεια της παρουσίας αυτού. Και να το παραχωρήσει ο Θεός να έρθει ο Αντίχριστος, δέστε τι λέει, όν ο Κύριος αναλώσει το πνεύματι του στόματος αυτού και καταργήσει την επιφάνεια της παρουσίας αυτού. Πόσο εύκολο για το Θεό, με ένα φύσιμα λέει, εκ του στόματός του θα τον εξαφανίσει, θα τον εξουδετερώσει. Να ξέρουμε ότι αυτός ο κόσμος είναι του Θεού. Δημιουργήθηκε από το Θεό και θα επιστρέψει στο Θεό, συνειδητά πλέον αναγεννημένος, με επίγνωση, αφού γνωρίσαμε καλό και κακό. Σιγά σιγά ο άνθρωπος θα καταλήξει στην αγάπη
γιατί όλα μαρτυρούν τον Θεό. Όλοι να γνωρίζουμε ότι χωρίς την αγάπη δεν μπορούμε να κάνουμε επενδύσεις σε κανένα τομέα, αφού όλα θα χαθούν. Η πρώτη επένδυση και η πρώτη ιδιοκτησία μας από εδώ και πέρα να ξεκινήσει στο να γίνεται στο Πνεύμα του Θεού, να γίνουμε ιδιοκτήτες της αγάπης, της ειρήνης και της δικαιοσύνης και τίποτα να μην φοβηθούμε, αφού έτσι κι αλλιώς είτε έλθει είτε δεν έλθει, στο τέλος η αγάπη του Θεού, ο λαός του Θεού θα κληρονομήσει τα πάντα. Οι Άγιοι θέλουσι κληρονομήσει τη γη, το στερέωμα. Οι Άγιοι θέλουσι κληρονομήσει τον ίδιο το Θεό. Ούτε ο Αντίχριστος, ούτε οι πονηροί, ούτε όλοι όσοι γίνονται Νικολαίτες και εκμεταλλεύονται την άγνοια των ανθρώπων, επικαλούμενοι ακόμα και το όνομα του Θεού. Ο δίκαιος, ο Άγιος θα μείνει στον αιώνα. Ας γίνουμε δίκαιοι. Και εν πάση απάτη της αδικίας και της απολυμένης άνθ την αγάπην της αληθείας, ουκ εδέξατο εις το σωθήνε αυτούς. Όλα τα μέσα, αν είναι να έρθει ο Αντίχριστος, θα χρησιμοποιηθούν για την προβολή του. Τον Αντίχριστο θα τον ακολουθήσουν εκείνοι οι οποίοι υποκρίνονται ότι είναι του Θεού και αυτοί οι οποίοι παραμένουν στην οκνηρία, στην τεμπελιά, στην ημιμάθεια και στην άγνοια. Όσοι φροντίσουν να γίνουν δίκαιοι θα γνωρίζουν από νωρίτερα ποιος είναι, τι κάνει και πώς να τον αποφύγουν. Μην γινόμεθα θύματα των ανθρώπων ή του διαβόλου. Μην υπηρετούμε το ψέμα και μην ασχολούμεθα με το κακό. Ας αποκτήσουμε θείο έρωτα και ας μιλάμε για αυτόν που έχουμε ερωτευτεί, τον Θεό τον Πατέρα. Ας αυξηθούμε στο αγαθό και ας γίνουμε το στράτευμα του Θεού, το Άγιο στη γη, το οποίο θα νικά το κακό με το καλό. Και δια τούτο πέμψει αυτής ο Θεός ενέργεια πλάνης εις το πιστεύσε αυτούς το ψεύδι. Όλους θα τους πλανήσει, όλους όσους έχουν όμως άγνοια, όλους όσους έχουν υπέρμετρο εγωισμό, όλους όσους ενώ καλέστηκαν αδιαφόρησαν. Αδέλφια μου, κάλεσμα ζωής λάβαμε. Ας γίνουμε αγάπη για να γίνουμε ζωή. Ας φύγουμε από το ψέμα, διότι το ψέμα γεννά την αμαρτία. Το αποτέλεσμα της αμαρτίας είναι η φθορά, η ασθένεια, ο θάνατος. Μη γέννητο να επιλέγουμε θάνατο. Ας επιλέγουμε ζωή καθεκά στην ημέρα. Η ζωή βρίσκεται στο Λόγο του Θεού. Το Πνεύμα του Θεού ζωοποιεί. «Ή να κριθώς οι πάντες, οι μη πιστεύσαντες τη αληθεία, αλλά ευδοκίσαντες εν τη αδικία». Μέχρι την ημέρα του Κυρίου θα υπάρχει το καλό και το κακό. Έτσι θα δημιουργηθεί κρίση. Κρίνε ζώντας και νεκρούς, ουκ εις βασιλείες σου και στε τέλος. Σήμερα η κρίση γίνεται και εμείς κρινόμεθα καθεκά στην ημέραν. Ας εισέλθουμε στο αγιαστήριο ώστε να κρίνουμε τον έτερο κακό εαυτό μας, να καταδικάσουμε αυτόν και να αναπτύξουμε μέσα στη σιωπή το Άγιο, το αληθινό, το δίκαιο, το γεμάτο αγάπη, το φως του Χριστού να επενδύσει και να λούσει τις ψυχές μας και τις καρδιές μας. Εμείς δε οφείλομεν ευχαριστήν τον Θεό πάντοτε περί ημών αδελφοί, οι αγαπημένοι υπό Κυρίου, ότι ήλετο ημάς ο Θεός απαρχής εις σωτηρίαν εν αγιασμό πνεύματος και πίστη και αληθείας. Ο Θεός μας κάλεσε
Ο Πατέρας μας άνοιξε θύρα νεωγμένη μπροστά μας, την οποία ουδής δύναται να κλείσει. Η σωτηρία ήλθε, ο Θεός μας έκλεισε το μάτι. Το Πνεύμα το Άγιο καθεκάστην ημέραν μας σπουδάζει, μας καλλιεργεί, μας εξελίσσει. Μας αλλάζει εικόνα, μας αλλάζει νου, μας αλλάζει στάση ζωής. Μας κάνει καλούς, καλοπροαίρετους, αγαθούς, σοφούς, δίκαιους, ειρηνικούς. Ας αυξηθούμε στο καλό, στο Άγιο. Εμένετε εις την προσευχή και εις τη δέηση. Ας πάρουμε τα μάτια μας από τον κόσμο, ας φύγουμε από την αμαρτία. Ας στρέψουμε τα μάτια μας στον γεννήσαντα οργανισμό και ας ενδυθούμε τη δική του δόξα, η οποία μένει στον αιώνα. Ισό εκάλεσεν ημάς δια του Ευαγγελίου ημών εις περιποίησιν δόξης του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Ο Κύριος μας κάλεσε δια του Ευαγγελίου, το οποίο αν και πολεμήθηκε πολύ 2.000 χρόνια, σήμερα είναι επίκαιρο. Έρχεται πρώτο σε πωλήσεις. Οι άνθρωποι το φρούρισαν, οι αιώνες το φρούρισαν, το μεταλαμπάδευσαν στη δική μας γενιά. Μια ιδιαίτερη και ξεχωριστή γενιά, αφού όλοι εξελίσσονται. Όλοι μαθαίνουν γράμματα, όλοι μπορούν να διαβάσουν, όλοι μπορούν να γίνουν άνθρωποι του Θεού και να συμμετέχουμε με την ξεχωριστή ιδιαίτερη ταυτότητά μας, προσωπικότητά μας στην Εκκλησία του Θεού, στο σώμα του Θεού. Είμεθα μέλη ενός σώματος. Ας κάνουμε το θέλημα του Θεού για να ζωντανέψει το σώμα μας, ώστε να μπορέσουμε εξαιτίας του Ευαγγελίου, το οποίο Ευαγγέλιο έφερε τη ζωή και την αυθαρσία δια του Ευαγγελίου ο Χριστός. Αν θέλουμε να ζήσουμε, μην το αφήνουμε στην άκρη. Ας γράψουμε τους νόμους, τις εντολές, τις νουθεσίες, τις παραβολές στην καρδιά μας. Ας δημιουργήσουμε το νου του Χριστού και να είμεθα σίγουροι ότι θα διασφαλίσουμε τη ζωή μας με μια ασφάλεια την οποία θα την υπογράφει ο ίδιος ο Θεός. Άρα ούν αδελφοί, στήκετε και κρατείτε τας παραδόσεις, ας εδιδάχθητε είτε διαλόγου είτε δια επιστολής ημών. Το κάλεσμα ήρθε εις όλους εμάς. Δεν πιστεύω να αμφιβάλλει κάποιος ότι ο Θεός δεν τον κάλεσε. Ναι, και οι παραδόσεις ωφελούν, γιατί εξαιτίας τους γνωρίσαμε τον Χριστό. Δεν υποτιμούμε, δεν πετάμε, δεν περιφρονούμε τίποτα, αφού τα πάντα συνεργούν στο αγαθό της αγαπώσει το Θεό. Όμως ήρθε η ώρα, αφού και η παράδοση έπαιξε ρόλο στο να φέρει το φως του Θεού μέσα μας, αυτό το φως του Χριστού να λάμψει, να ανάψει μέσα μας, για να γίνουμε αυτό το οποίο ο Θεός προείδε και που δια του οποίου έδωσε τη ζωή του λύπτρο αντί πολλών. Μην τηρούμε μόνο τις παραδόσεις, ενώ τα λόγια μας και τα έργα μας απέχουν από την ουσία, φεύγουν από την αγάπη. Να επενδύσουμε στην αγάπη, στους καρπούς, στα χαρίσματα, στα σημεία. Δεν νοείται πνευματικός άνθρωπος και να μην έχει σημεία, να μην έχει καρπούς, να μην έχει ιδιότητες, να μην έχει χαρίσματα. Όταν κάποιος τα έχει αυτά, αφήνεται να εννοηθεί ότι μέσα του ζει ο Θεός και χρειάζεται να πολλαπλασιαστούν αυτά, ώστε να γίνουν εν δυνάμει μέσα μας. Στη συνέχεια είναι σίγουρο ότι όλη μας η ζωή θα μυρίζει Θεό. Μυροπολείο του Πνεύματος γίνεται ο άνθρωπος του Θεού. Μην αφήνουμε αυτή τη δόξα να χαθεί.
Σήμερα που έχουμε καιρό, ας μαζέψουμε αμάραντο θησαυρό. Αυτός δε ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός και Θεός και Πατήρ ημών, ο αγαπήσας ημάς και δούς παράκλησιν αιώνιαν και ελπίδα αγαθή εν χάριτη. Ήρθε η ελπίδα, ήρθε η ζωή αιώνιο, ήρθε η αγάπη, γιατί πρώτος αυτός μας αγάπησε, ο Ιησούς Χριστός, και μας το έδειξε αφού θυσίασε το μονάκριβο παιδί του στο να γίνει αυτό λύτρο αντιπολών. Το έλεος μας αγκάλιασε χωρίς μέτρο. Η χάρη είναι γύρω μας. Όλα αυτά ας φροντίσουμε να αυξηθούν. Μην τα περιφρονούμε. Αυτός είναι ο θησαυρός, ο αιώνιος, ο άφθαρτος. Θησαυρός του Θεού σημαίνει υλοποιώ τα λόγια μου. Υπέ λόγο και θέλει γίνει. Εξουσία μας έδωσε ο Θεός στον ουρανό και στη γη. Μη ζητάμε την εξουσία των ανθρώπων και μην εγκλωβίζουμε τους εαυτούς μας στη λογική της ύλης ή των ανθρώπων. Ας γίνουμε σήμερα οι νέοι μαθητές του Χριστού μας. Παρακαλέσε ημών τας καρδίας και στηρίξε ημάς εν παντή λόγο και έργο αγαθό. Ο Θεός παρηγορεί τη ζωή μας στην καρδιά μας. Ο Θεός μας στηρίζει και ξέρουμε ότι κάθε δυσκολία, αν επικαλεστούμε το όνομά Του, μπορούμε να την ξεπεράσουμε. Ό,τι κατέστρεψε ο διάβολος στη ζωή μας, ο Θεός μπορεί να το αναστήσει, να το ζωοποιήσει, να το κάνει αιώνιο. Γέννητο αμήν.